Το βέβαιο είναι ότι δεν είναι κακό η Ελλάδα να πρωτοστατεί σε βαλκανικές πρωτοβουλίες και να δείχνει, μιλάω τώρα γενικά και θεωρητικά, το τονίζω, και να δείχνει ότι είναι η ηγετική δύναμη της περιοχής. Καμία αντίρρηση σε αυτό. Το ερώτημα είναι do ut des. Δίνεις και παίρνεις. Ένα το κρατούμενο. Αυτή είναι βασική αρχή της οποιασδήποτε συνδιαλλαγής. Διότι, ας μην γελιόμαστε, αυτά δεν γίνονται για την καλή ψυχή κανενός, γίνονται για συγκεκριμένες πολιτικές βορειοατλαντικές πρωτοβουλίες. Η ομογενοποίηση, όπως είπατε, των Δυτικών Βαλκανίων είναι μία υπόθεση η οποία εντάσσεται θεωρητικά στη διαμόρφωση και στην υλοποίηση και στην ισχυροποίηση του αναχωματικού δακτυλίου του Σπάικμαν, δηλαδή της νοτιοανατολικής πτέρυγας του ΝΑΤΟ. Πολύ ωραία. Προσφέρουμε λοιπόν, όπως οφείλουμε, το τονίζω, bold letters υπογεγραμμένο, προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας ως καλοί σύμμαχοι του ΝΑΤΟ ή στο ΝΑΤΟ. Τι λάβαμε ως αντάλλαγμα? Θέλω να το δούμε αυτό. Γιατί θα γίνει ταμείο. Πολύ σύντομα θα γίνει ταμείο. Ένα είναι αυτό. Γιατί υπάρχει και ακόμα ένας λόγος που πρέπει να αυξήσουμε το κόστος των υπηρεσιών μας? Πεςτε μου κάτι. Το Κόσοβο είναι αναγνωρισμένο κράτος, όχι μόνο από εμάς, και από το Ισραήλ και από τη Γαλλία και από όλο τον κόσμο. Από όλο τον κόσμο. Λοιπόν, προχωρώ. Πώς προήλθε το Κόσοβο? Αποσχιστικά με παράνομο δημοψήφισμα. Δεν μου λέτε, εάν ένα παράνομο δημοψήφισμα λάβει χώρα και αλλού, όμως χάρη λέω εγώ για να βάλω τους ακροατές μας στον προβληματισμό, στη χώρα των Βάσκων, ας πούμε, στην Καταλωνία, έχουμε και την Κύπρο, ξέρετε. Πώς τους καλείς αυτούς, με ποιο καθεστώς? Τους νομιμοποιείς? Τα ωραία. Τότε να αναμένεις τα επίχειρα της νομιμοποίησεως αυτής και στο δικό σου έδαφος και στο έδαφος του ελληνισμού. Πεςτε μου κάτι άλλο. Η Μολδαβία είναι Βαλκάνια? Άρα και άλλη προσφορά υπηρεσιών εκτός από το Κόσοβο και προσφορά υπηρεσιών προς το ΝΑΤΟ στην περίπτωση της Μολδαβίας. Θα μου πείτε, και τι να κάνουμε, ανήκουμε στο? Καμία αντίρρηση. Θα ακούσω στο τέλος ποιες είναι οι απολαβές μας από όλα αυτά. Οι απολαβές μας, παραδείγματος χάρη, στην αδιανόητη, παράνομη, εξευτελιστική ενέργεια της Τουρκίας, γιατί τώρα μην γελιόμαστε, τώρα ποιοι Τουρκοκύπροι, έτσι. Στην περίπτωση της πύλας αρκείται με λόγια να ικανοποιηθεί? Όχι. Δεν μου λέτε, θα ήμασταν υποχρεωμένοι να μιλάμε για παραχωρήσεις και υποχωρήσεις εάν το ΝΑΤΟ συμπεριεφέρεται αξιοπρεπώς προς την Ελλάδα και όχι ως βασάλων της? Λέω λοιπόν, θα λάβουμε αυτήν την περιβόητο υποστήριξη του Βορειοατλαντικού Συμφώνου χωρίς υποχωρήσεις στην υπόθεση του ελληνοτουρκικού διαλόγου και στην υπόθεση του κυπριακού ζητήματος? Ο κύριος ο κύριος Στόλτεμπεργκ θα αποχωρήσει σε λίγο. Δεν ξέρω ποιος θα τον διαδεχθεί, μπορεί να τον διαδεχθεί η κυρία Φοντερ Λάιεν. Λοιπόν, αλλά δεν έχει σημασία, ξέρετε, σε αυτούς τους οργανισμούς το ποιος είναι επικεφαλής. Αυτοί οι οργανισμοί δουλεύουν πέρα και πάνω από πρόσωπα. Τα πρόσωπα έρχονται και κουμπώνουν στην ιδεολογική και πολιτική γραμμή των θεσμών αυτών και όχι το αντίθετο. Είχε πρώτον το ζήτημα της ενάρξεως ενός πολιτικού διεθνολογικού μασάζ για την αποδοχή του Κωσόβου, συζητήσεις με την Μολδαβία για την αντιμετώπιση των ρωσικών πιέσεων στην Τρανζίστρια και τρίτον
την το ανάλογο μασάζ στον κύριο Βούτσιτς, ο οποίος συμμετείχε και αυτός, για να αλλάξει τη στάση του, την φιλορωσική, γιατί ο Βούτσιτς ισορροπεί μεταξύ της επιθυμίας του για τη συμμετοχή της Σερβίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την παραδοσιακή αμυντική, πολιτική και ιδεολογική σχέση με τη Μόσχα. Λοιπόν, προσφέραμε πολλές υπηρεσίες χθες. Πάρα πολλές. Καλά κάναμε. Καλά κάναμε. Θέλω όμως να λαμβάνουμε και το δέον αντίτιμον. Διότι ξέρετε, εκεί, δεν θα το επαναλάβω, εκεί μου θυμίζει το ανέκδοτο με την ποντία ετέρα. Το ξέρουν οι Έλληνες. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να το τονίσω αυτό, ότι ναι, είσαι στο ΝΑΤΟ, ναι, προσφέρεις υπηρεσίες στο ΝΑΤΟ, ναι, στηρίζεις όλες τις επιλογές του ΝΑΤΟ και μάλιστα με τον πλέον αυστηρό τρόπο, και ρωτώ, θα ζητήσει κανείς να επιβληθούν κυρώσεις στην Τουρκία έστω και τώρα? Την επόμενη μέρα της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία έγραψα άρθρο και λέω, καταδικάζουμε την εισβολή. Ποτέ ένας Έλληνας δεν μπορεί να δεχτεί εισβολές, γιατί είναι θύμα εισβολών. Βεβαίως καλά κάνουμε και κάνουμε κυρώσεις. Καμία αντίρρηση. Αν και θα προτιμούσα μια άλλη λύση, την οποία θα σας την πω. Αλλά μέσα σε όλα αυτά τα οποία κάναμε, εφόσον τα κάναμε, θα ζητήσουμε μια αμοιβαιότητα για τις ακριβώς αντίστοιχες ενέργειες της Τουρκίας εις βάρος της Κύπρου. Ξέρετε, υπάρχουν 7 διεθνή εγκλήματα τα οποία έχουν διαπραχθεί από την Τουρκία επί του σώματος της τάδενος Κύπρου. Αυτά απαιτούν διεθνές ποινικό δικαστήριο, διεθνές δικαστήριο ανθρωπίνων δικαιωμάτων και προβλέπονται από τη διεθνή νομική κατάσταση και πολιτισμό. Τι έχουμε κάνει για αυτά?